Θα περάσω αμέσως στη δική μου την παρουσίαση. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο σύντομο που μπορώ, μέχρι το έχω αρκετό υλικό. Και τι άλλο, ναι, αυτά τα δύο ήθελα να πω μέχρι να ανέβει η παρουσίαση μου. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω για τον ιό του Δυτικού Νείλου και τους τρόπους αντιμετώπισης στην Ελλάδα. Οπότε, στην ουσία, θα πάρω την assist από τους άλλους τρεις προλαλήσαντες σε σχέση με τα προβλήματα που έχουν σε επιδημιολογικό επίπεδο και με τη διαχείριση που κάνουν για την αντιμετώπιση των κουνουπιών, στο βαθμό που τα κουνούπια βεβαίως υπησέρχονται σε αυτές τις επιδημίες. Ωραία. Σας δείχνω λοιπόν ένα slide απλά που είναι βασικά από στοιχεία του ΕΟΔΗ, προφανώς. Τα δεδομένα λίγο τα έδειξε και η Άννα η Παπά, αλλά πάση περιπτώσει είναι ένα βίντεο το οποίο μας δείχνει πρακτικά παρουσιάζει, ας πούμε, έτσι, την κατανομή των κρουσμάτων του ιού του Δυτικού Νείλου από το 2010, από την Κεντρική Μακεδονία. Το 2011, πάμε στο 12, το 13. Έτσι, είναι σε επίπεδο Δήμου τα κρούσματα και είναι βασικά incidence rate. Το 15 βλέπετε εδώ και το 16 δεν είχαμε κρούσματα. Έτσι. Το 17 επανεμφανίζονται παραδόξως στην Πελοπόννησο, το 18 στην Ηπειρωτική Ελλάδα, το 19 είχαμε δηλαδή μια επανάκαμψη του φαινομένου, το 18, το 21 και το 22 που είναι η φετινή χρονιά, που ήταν μια δύσκολη χρονιά, και το τελευταίο slide αναπαριστά βασικά το μέσο όρο του incidence rate, έτσι, του επιπολασμού δηλαδή, σε επίπεδο, με αναγωγή δηλαδή των εγκεφαλίτιδων στο πληθυσμό των 100.000 κατοίκων. Και βλέπετε φυσικά ότι υπάρχουν δήμοι οι οποίοι έχουν πολύ επιβαρημένοι δήμοι, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα και άλλοι δήμοι, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει μια παρουσία ακόμη και στην Κρήτη, έτσι, και τα λοιπά, που σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε εγρήγορση. Λοιπόν, εδώ είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως, έτσι, το 2010 εμφανίζεται στην Ελλάδα, το 2015-2016 έχουμε έτσι ένα διάλειμμα και ξαφνικά εμφανίζεται το 2018 κυρίως, μια πολύ σημαντική χρονιά, τις τρεις μεγάλες χρονιές, δηλαδή το 10, το 18 και το 22, η Κεντρική Μακεδονία παίζει από 40 έως 95% του συνόλου των κρουσμάτων της Ελλάδας. Έτσι λοιπόν, δυστυχώς, η Κεντρική Μακεδονία έχει το θλιβερό προνόμιο να συγκεντρώνει το 20% σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι. Έχουμε κάνει τρία πράγματα σε επιστημονικό επίπεδο, σε επίπεδο βασικής έρευνας. Το πρώτο ήταν η απομόνωση και η ταυτοποίηση του Lineage 2, σας είπε η κυρία Παπά γι' αυτό. Το δεύτερο ήταν η οροεπιδημιολογική μελέτη. Χαίρομαι πάρα πολύ να το πω δημόσια. Αυτά που ακούγονται, αυτά που λέει ο ΕΟΔΗ, η κυρία Περβανίδου, οι συνεργάτες κτλ. Ότι όταν έχουμε 140 μολύνσεις, έτσι, όταν έχουμε 140 τσιμπήματα σε ανθρώπους από μολυσμένα κουνούπια, ο ένας θα έχει μια νευρολογική επιπλοκή, έτσι. Αυτό το νούμερο βρέθηκε σε εμάς. Δεν το πήραμε από την Αμερική, διότι επαναλαμβάνω το 2010 ήταν η πρώτη επιδημία με τον ορότυπο 2. Και βέβαια έκτοτε ξέρουμε ότι ο ιός αυτός, ο ορότυπος αυτός είναι ενδημικός στην Ελλάδα. Είναι η τρίτη αυτή παρουσίαση, την οποία βλέπετε εδώ. Να το παρουσίασα, ναι. Λοιπόν, προφανώς χρειαζόμαστε δεδομένα και θα μιλήσω για 10 καλές πρακτικές. Έτσι. Οι 10 καλές πρακτικές είναι, η πρώτη είναι ότι στείλουμε δίκτυα. Στείλουμε δίκτυα για προνύφες κουνουπιών. Παράγουμε, κάθε χρόνο έχουμε 280.000 επισκέπτες στο πεδίο, ένα απίστευτο νούμερο, έτσι, και παράγουμε περίπου 15 εκατομμύρια ηλεκτρονικές καταχωρήσεις. Θα επανέλθω. Στείλουμε ένα δίκτυο από το 2010 με 60 σταθερές θέσεις και τώρα έχουμε 180 θέσεις, έτσι, σε 4 βασικά περιφέρειες. Προφανώς και άλλα δίκτυα υπάρχουν και λειτουργούν. Εδώ μιλάω λιγάκι για μας, που καλύπτουμε περίπου το 40% της χώρας, αλλά προφανώς υπάρχουν και άλλες. Να πω ότι υπάρχουν τουλάχιστον 10 εταιρείες που δραστηριοποιούνται στον χώρο, έτσι, και υπάρχει και ένας ΕΟΔΗ με μια πάρα πολύ ενεργή ομάδα και έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία με τον ΕΟΔΗ. Γενικότερα το λέω αυτό. Και το λέω τώρα για να μην το ξεχάσω. Λοιπόν, άρα παράγουμε 1.500 δείγματα περίπου το χρόνο και όσο αφορά την κυκλοφορία του ιού, έχουμε ένα δίκτυο με 20 ορνήθια. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία με τον κύριο Δόβα από την Κτηνιατρική και με τον κύριο Βόντα από την Κρήτη. Έχουμε δηλαδή 170 περίπου χωριά. Φανταστείτε, σε κάθε χωριό έχουμε ένα κοτέτσι, έναν άνθρωπο με ένα κοτέτσι. Το κάθε κοτέτσι έχει 5 κοτόπουλα και πάμε 1 έως 3 φορές κάθε χρόνο για να κάνουμε αυτές τις χιλιάδες αιμοληψίες, προκειμένου μαζί με το επόμενο που είναι τα μολυσμένα κουνούπια. Έχουμε ένα δίκτυο λοιπόν, κάνουμε, είπαμε, 13.000 συλλογές, έτσι, από τις 180 θέσεις, τα CO2 traps,
Κάνουμε περίπου 6.000 ομάδες, έχουμε αναλύσει μέχρι τώρα, pools δηλαδή. Κυρίως τα δίνουμε στην κυρία Παπά, τώρα τελευταία συνεργαζόμαστε και με τον ΕΟΔΗ. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε ενδείξεις για την κυκλοφορία του παθογόνου, τις οποίες χρησιμοποιούμε και για λόγους modeling και πρόγνωσης. Και τέλος, φυσικά είναι πολύ σημαντικό το ότι καταγράφουμε αναγκαστικά, θέλοντας και εμείς δηλαδή, τις διευθύνσεις των κρουσμάτων, διότι υπάρχει μια καλή οργάνωση και όντως καλούμαστε να κάνουμε καταπολεμήσεις σε επίπεδο διεύθυνσης. Εδώ σας δείχνω πολύ γρήγορα τις παγίδες σύλληψης των ακμαίων, έτσι, που βλέπετε με πράσινο, βασικά με άσπρο είναι αυτές τις οποίες δεν έχουν γίνει αναλύσεις για το αν και κατά πόσο έχουμε μολυσμένα κουνούπια. Τα πράσινα είναι αυτά τα οποία δεν υπήρξε δείγμα θετικό, δεν υπήρξε δηλαδή ως του κουνούπι, και τα κόκκινα είναι αυτά τα οποία έχουμε δει. Βλέπετε ότι φέτος, ας πούμε, δεν υπήρξε κυκλοφορία μολυσμένων κουνουπιών στη Νότια Ελλάδα πρακτικά και μόνο στη Βόρεια Ελλάδα. Πάμε κάτω. Έχουμε εδώ το αντίστοιχο δίκτυο με πουλερικά. Εδώ μίλησε για 170 χωριά. Βλέπετε ότι στην Κρήτη, παράδειγμα, είχαμε μία περίπτωση όπου οι δύο, δεν ξέρω αν δεν βλέπω καλά, αν είχαμε εν πάση περιπτώσει κάποια περιορισμένα κρούσματα, και αντίθετα στην Κεντρική Μακεδονία, έτσι, είχαμε πολλά. Λοιπόν, προφανώς εδώ σας δείχνω τις πράξεις, τις δράσεις καταπολέμησης, διότι είμαστε πάντα στην καλή πρακτική 1. Όλες αυτές οι δράσεις προφανώς πάλι καταγράφονται. Έτσι. Παράδειγμα, προνυφοκτονία από εδάφους. Έχουμε 20% θετικών δειγμάτων. Ανέφερα προηγουμένως για 280.000 επισκέψεις. Λοιπόν, αυτό το 20% έτσι, καταγράφεται. Πολύ σημαντικό είναι το τι κάνουμε στους ιδιωτικούς χώρους. Έχουμε 65.000 φρεάτια, στα οποία κάνουμε από 3 έως 8 περιφορές, και αυτά καταγράφονται και ούτω καθεξής. Ο Γκρεγορής σας μίλησε για 100 περίπου εφαρμογές ULV, και εμείς φέτος, παράδειγμα, κάναμε 120 εφαρμογές ULV. Και βέβαια, η καταπολέμηση σε ιδιωτικούς χώρους είναι κάτι το οποίο το κάνουμε μάλλον πρακτικά μόνο εμείς. Εδώ σας δείχνω την πρακτική νούμερο 2, που έχει να κάνει λοιπόν με μια πλατφόρμα ηλεκτρονική, στην οποία συλλέγουμε όλα αυτά τα δεδομένα. Από αριστερά βλέπετε λοιπόν τους 120 τεχνικούς στο πεδίο, οι οποίοι έχουν ψεκαστήρες, αλλά κυρίως έχουν tablets. Με αυτά τα tablets λοιπόν μεταφέρουν αυτά τις 15 εκατομμύρια τιμές, στις 280.000 επισκέπτες που πραγματοποιούν, σε κανονικά μέσα σε αυτή την πλατφόρμα. Δεξιά βλέπετε ότι υπάρχει όλη αυτή η συλλογή, ας πούμε, των εξωτερικών δεδομένων. Όλα αυτά πάνε στο κεντρικό εδώ στο factory, το οποίο προφανώς συνεννοείται, έτσι, το πάτησα λίγο κατά λάθος εδώ, επικοινωνεί μάλλον με τα headquarters, με την οικοανάπτυξη. Η οικοανάπτυξη δίνει δεξιά ας πούμε, την πληροφορία, και την πληροφορία αυτή υπό μορφή απεικονίσεων, υπό μορφή reportων, υπό μορφή προβλέψεων, έτσι επανέρχεται πάλι πίσω. Εδώ σας δείχνω πολύ γρήγορα, δεν θα μείνω σε αυτό, τα 3 μοντέλα. Είναι προφανώς η καλή πρακτική 3, όπου εκεί βλέπετε ότι παράγουμε επιχειρησιακά μοντέλα, επιμένω σε αυτό. Βλέπετε απλά από κάτω, έτσι, είναι data-driven machine learning μοντέλα. Το BOL είναι για τις προνύφες, το πρώτο δηλαδή, αυτό εδώ, όπου εδώ έχουμε εβδομαδιαία πρόβλεψη για την παρουσία ή απουσία προνυφών κουνουπιών σε επίπεδο εστίας αναπαραγωγής κουνουπιών. Να θυμίσω ότι μιλάμε για 42.000 εστίες αναπαραγωγής. Εδώ μιλάμε για το BAD, το οποίο είναι η πρόβλεψη καθημερινή για την αυθονία των κουνουπιών για 3 βασικά γέννη σε επίπεδο χωριού, και το αντίστοιχο είναι επιδημιολογικός κίνδυνος, έτσι, για 2.500 χωριά που κάνουμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, απλά να πω, γι' αυτό έχω αναφέρει εδώ, δεν θέλω να μείνω σε αυτό το γραφικό, έτσι, απλά σε αυτήν την εικόνα, να πω ότι όπως βλέπετε εδώ με μπλε έχω στο BOL, στο πρώτο δηλαδή εδώ το dry site over. Αυτοί είναι οι παρατηρήσεις βασικά των τεχνικών μας, οι οποίες είναι η number one, η πιο σημαντική δηλαδή παράμετρος στο μοντέλο πρόβλεψης των προνυφών. Στη συνέχεια βλέπετε στο νούμερο 3 εδώ, στο άλλο μοντέλο που έχει να κάνει με τα ακμαία, πώς έρχεται το δίκτυο παρακολούθησης των εστιών αναπαραγωγής κουνουπιών και πώς έρχεται αυτή η πρόβλεψη για τα BOL. Δηλαδή είναι ένθετα μοντέλα και ούτω καθεξής. Και στο τέλος το BAR βάζει ακριβώς υπό μορφή μοντέλων πρόβλεψης την πληροφορία για την κυκλοφορία των παθογόνων σε επίπεδο ζώων δικτών, εν προκειμένου κοτόπουλων, και βλέπετε ότι φιγουράρει στην 3η θέση, πάρα πολύ ψηλά, και βέβαια και τα μολυσμένα κουνούπια. Δηλαδή, όταν σε μία περιοχή εμφανίζονται μολυσμένα κουνούπια, μολυσμένα πουλερικά, αυτά εμφανίζονται σε περίοπτη θέση ως παράμετροι εισόδου στο μοντέλο του επιδημιολογικού κινδύνου. Εδώ σας δείχνω
κάτι που έχουν κάνει, είναι περσινό paper, πάρα πολύ ωραίο paper, και είναι μια σύνοψη βασικά της χωροχρονικής διακριτικής ικανότητας των 41 μοντέλων πρόβλεψης του ιού του Δυτικού Νείλου στην Αμερική. Οι αριθμοί στα γραφικά, έτσι, υποδεικνύουν τον αριθμό των μοντέλων που χρησιμοποιούνται. Αριστερά λοιπόν βλέπετε το χρονικό βήμα, δηλαδή μοντέλα ετήσιο, μηνιαίο, εβδομαδιαίο, ημερήσιο και το καθεξής. Και δεξιά έχουμε τη χωρική κλίμακα, όπου εκεί βλέπετε, ξεχάσαμε να το μεταφράσουμε αυτό, ξεκινάμε από την πολιτεία, ας πούμε, την αμερικανική, πάμε στην επαρχία, πάμε στο δήμο, πάμε στην περιοχή εφαρμογής και πάμε και στο σημειακό, έτσι, στην τοπική κλίμακα. Και βλέπετε ότι τα τρία μοντέλα Ball, Bad, Bar, τα οποία τα BAT και τα BAR, τουλάχιστον τα BAT, ναι, αποτελούν συστατικό του AVA, του συστήματος που φτιάξαμε, θα μιλήσω λιγάκι αργότερα, είναι τα δύσκολα. Είναι αυτά τα οποία δυστυχώς οι μετααναλύσεις και τα μεταδεδομένα δεν μπορούν να τα δώσουν. Και είναι αυτά τα οποία ζητάμε. Ωραία. Και τα ζητάμε και τα φτιάχνουμε αυτόν τον τρόπο. Αριστερά βλέπετε λοιπόν τις τρεις μεγάλες ομάδες γύρω από το Ηράκλειο, την Πάτρα και τη Θεσσαλονίκη, οι οποίες στην ουσία, οι 120 τεχνικοί μας δηλαδή, οι οποίοι παρέχουν δεδομένα, τα οποία φτάνουν εδώ σε αυτήν την αίθουσα, την έχουμε ονομάσει METH, μονάδα εντατικής θεραπείας. Είναι γιατί αγαπάμε τα δεδομένα και για μας είναι ψυχοθεραπεία τα δεδομένα. Λοιπόν, στο μέσο αυτής της αίθουσας, όπως βλέπετε, έχουμε βάλει τους Mosquito Experts. Οι Mosquito Experts είναι αυτοί οι οποίοι χρειάζονται. Το λένε ξεκάθαρα. Make room for the expert. Πώς το λένε, δώσαμε χώρο, έτσι, εδώ, στο μέσο αυτής της αίθουσας. Αριστερά είναι ο κώδικας, αυτή που γράφουμε κώδικα, και στο βάθος δεξιά βλέπετε την κυρία Ξανθή, εκεί τη Ζένη στο GIS, και τον κύριο Μίλτο τον ιατρού, ο οποίος κάνει το machine learning. Αναφέρω αυτά τα δύο ονόματα, γιατί ήταν οι δύο βασικοί, συντελεστές, έτσι, για όλες τις αναλύσεις δεδομένων που κάναμε και χάρη των οποίων πήραμε, πάση περιπτώσει, και το είπα. Καλά τα κάναμε τα μοντέλα, υπησέρχονται στις αποφάσεις, είτε απλά κάναμε μοντέλα για να γράψουμε ωραία papers. Και λοιπόν, καλή πρακτική είναι όταν τα εφαρμόζεις. Όταν προσπαθείς, εν πάση περιπτώσει, να σε βοηθήσουν. Εδώ αριστερά βλέπετε τις αποφάσεις που παίρνουμε. Κάποιες από τις κρίσιμες αποφάσεις ξεκινάνε από τη χωροθέτηση παγίδων συλλογής ακμαίων και φτάνουμε μέχρι τη διαχείριση πόρων και το στρατηγικό σχεδιασμό. Περνώντας βεβαίως από δράσεις προληφοκτονίας και ούτω καθεξής. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Το BOL αυτή τη στιγμή μπαίνει στην διαχείριση των πόρων. Το χρησιμοποιούμε. Γι' αυτό και το έχουμε βάλει δηλαδή σε κυκλάκι. Ας πάρουμε το BAD. Το BAD εν δυνάμει θα μπει αργότερα παντού. Αυτή τη στιγμή το χρησιμοποιούμε μόνο στην χωροθέτηση των παγίδων συλλογής ακμαίων. Είναι προφανές ότι όταν έχεις σταθερά προβλέψεις οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, πας και βάζεις μια παγίδα για να δεις τι δεν πάει καλά. Ή αντίστοιχα, ας πούμε, έτσι, θέλεις να βρεις οπωσδήποτε κάποια κουνούπια σε κάποια περιοχή. Λοιπόν, πάμε στο BAR. Το BAR βλέπετε ότι μας βοηθάει αυτή τη στιγμή. Το BAR, να επισημάνω ότι είναι ο επιδημιολογικός κίνδυνος σε επίπεδο χωριού. Προφανώς. Όταν έχουμε μία ένδειξη περί αυξημένου κινδύνου σε ένα χωριό, πάμε και εντείνουμε εκεί τις δράσεις προληφοκτονίας ή σε μία συστάδα, σε μία ομάδα χωριών. Έτσι. Το ίδιο. Καταπολέμηση σε ιδιωτικούς χώρους. Κάθε χρόνο μπαίνουμε σε περίπου 120 χωριά και κάνουμε καταπολέμηση, αυτό που λέμε door to door. Έτσι, πόρτα-πόρτα. Σε ποια θα πάμε, πότε θα πάμε. Άρα λοιπόν, πρακτικά πάμε. Στα μισά περίπου πάμε προληπτικά και στα άλλα μισά πάμε διότι έχουμε πλέον ανθρώπινο κρούσμα. Δεν μπορούμε να μην πάμε. Και βέβαια εκεί μπαίνει θέμα διαχείρισης πόρων, που είναι ακριβώς το τελευταίο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, και βέβαια στρατηγικό σχεδιασμό. Όταν πάμε σε μια καινούργια περιοχή, είναι προφανές ότι αλλιώς θα σχεδιάσουμε ένα έργο, αν ξέρουμε ότι επίκειται πρόβλημα με τον ιό του Δυτικού Νείλου ή όχι. Καλή πρακτική 5. Η προνυφοκτονία. Αναφέρθηκε από τους προλαλήσαντες η προνυφοκτονία, ειδικά και από την Αλεσάνδρα αλλά και από τον Γκρέγκορη. Προφανώς είναι το Holy Grail, είναι το ιερό δισκοπότηρο. Πάρα πολλοί μιλάνε για την προνυφοκτονία, λίγοι την εφαρμόζουν, τουλάχιστον στο βαθμό που εμείς την εφαρμόζουμε. Την κάνουμε πολύ εκτατικά, την κάνουμε πολύ εντατικά και την κάνουμε πολύ ψηφιοποιημένα. Εδώ το συνδυάζω λοιπόν με το προηγούμενο slide. Εδώ βλέπετε πώς χρησιμοποιούμε μια πρόγνωση για να αποφασίσουμε πώς να παρέμβουμε σε επίπεδο προνυφοκτονίας. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Καταρχήν, αυτοί οι χάρτες, έτσι, είναι αυτός ο χάρτης, είναι εβδομαδιαία, έρχεται κάθε εβδομάδα, έτσι, και μας δίνει τις πιθανότητες παρουσίας ή απουσίας προνυφών, παρουσίαση προκειμένου, έτσι, για το έντες και για τα κούλεξ, σε επίπεδο εστίας αναπαραγωγής, όπως είπαμε. Άρα λοιπόν έχουμε κάθε εβδομάδα για τα 1.600 χωριά, 1.000 χωριά δηλαδή, της Κεντρικής Μακεδονίας και 600 χωριά της Δυτικής Ελλάδας από τον Σεπτέμβριο πια, έτσι, γιατί είναι μια δουλειά η οποία είναι, όπως λένε στο χωριό μου, ongoing, έτσι, γίνεται συνέχεια. Και βλέπετε ότι αριστερά, εδώ παράδειγμα, γύρω από την Αλεξάνδρεια, έχουμε πολλά κόκκινα.
Σκεφτείτε ότι αυτή η πρόβλεψη βγήκε την 31η, δηλαδή αρχές Αυγούστου για το 2022. Τι σημαίνει, παιδιά, εδώ έχουμε πολλές προνύφες. Κάντε μεγαλύτερη εντατικοποίηση προνυφοκτονίας. Σε αντίθεση με εδώ βλέπετε στα τρίκαλα από γύρω, δεν έχουμε τόσο ψηλό κίνδυνο. Έτσι, ψηλό κίνδυνο εννοούμε παρουσίας. Εδώ σας δείχνω την επιβεβαίωση των προγνώσεων. Γιατί δεν μίλησα καθόλου για το πόσο δυνατές ή αδύναμες είναι αυτές οι προβλέψεις. Είναι κάτι το οποίο προφανώς το χτίζουμε. Έτσι, πριν από 2-3 χρόνια οι προγνώσεις μας δεν ήταν και πάρα πολύ καλές. Τις βελτιώνουμε όσο μπορούμε. Εδώ βλέπετε λοιπόν πρόβλεψη αριστερά για την παρουσία-απουσία προνυμφών για τα 3 βασικά γέννη για περίοδο 2 εβδομάδων. Έτσι, την δώσαμε αυτή την πρόβλεψη στα μέσα Ιουνίου για το δεύτερο 15ήμερο του Ιουνίου. Και εδώ είναι οι άνθρωποι που πήγανε και βρήκανε αν και κατά πόσο έχουμε καλές προβλέψεις. Βλέπετε ότι υπάρχει αρκετά καλή, ας το πούμε, συμφωνία ανάμεσα στις προβλεφθήσεις και στις πραγματικές τιμές. Να δώσω ένα νούμερο. Το recall, στο οποίο δεν θα πω λιγάκι γιατί τι είναι, δεν θα πω τι είναι, γιατί θα ανοίξουμε ολόκληρη κουβέντα. Εδώ έχουμε περίπου 20% από τις 280.000 επισκέψεις, στο 20% των περιπτώσεων βρίσκουμε θετικά. Εδώ το ερώτημα είναι, μπορούμε να βελτιώσουμε την παρουσία των συνεργείων μας σε αυτά τα θετικά. Λοιπόν, με ένα recall 80%, τι σημαίνει, ότι όταν παίρνουμε την πρόληψη για θετικά, έχουμε με 80% έτσι, ακρίβεια πρόβλεψης για να βρούμε αυτό το 20% των θετικών δειγμάτων. Και αντίστοιχα, οι προβλέψεις μας είναι πιο δυνατές στην περίπτωση των αρνητικών, δηλαδή των αισθιών τις οποίες πρέπει να αποφύγουμε, όπου σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για περίπου 90%. Έτσι. Άρα, στα θετικά πάμε με μια ακρίβεια της τάξης του 80%, στα αρνητικά πάμε με μια ακρίβεια της τάξης του 90%. Αυτό βέβαια στην περίπτωση της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Λοιπόν, εδώ δείχνω τους τερματοψεκασμούς αναμέσω. Καλή πρακτική. Γενικώς οι αποαέρας ψεκασμοί για όποιον κάνει την καταπολέμηση γονιτιών είναι απαραίτητο, είναι θέσπατο. Υπάρχουν περιοχές στις οποίες δεν έχουμε πρόσβαση, όχι για να ψεκάσουμε, ούτε καν για να πάρουμε δείγμα. Εδώ τι βλέπουμε, βλέπουμε λοιπόν τη συνεισφορά, παράδειγμα, των drones τα τελευταία χρόνια. Βλέπετε το 2019 ξεκινήσαμε στη Δυτική Ελλάδα με περίπου 500 στρέμματα και τώρα έχουμε φτάσει στα 7.000 στρέμματα, 7.000 και πάλι στρέμματα. Και βέβαια συνιστούν περίπου, αντιπροσωπεύουν μάλλον, το 30 με 40% του συνόλου των ψεκασμών. Έτσι. Τα drones επίσης χρησιμεύουν και για άλλα πράγματα. Μεγάλη έμφαση δίνουμε στο αστικό, στο δομημένο περιβάλλον. Είναι το χάος. Είναι καταστρόφαινο, όπως είπα και σε μια συνάντηση που είχαμε στην ΕΜΚΑ πριν από δύο εβδομάδες. Είναι πραγματικά πολύ πιο δύσκολο μπορεί να κανείς να κάνει. Παρ' όλα αυτά, είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κάνει, διότι είναι σαφές ότι έχουμε εστίες αναπαραγωγής, όπως παράδειγμα οι σηπτικοί βόθροι, οι οποίοι συνδέονται άμεσα με την παραγωγή του ιού του Culex pipiens, ο οποίος είναι ο κατεξοχήν διαδραστής του ιού του Δυτικού Νείλου. Λοιπόν, κάθε χρόνο επισκεφτόμαστε από το 2018 και μετά δηλαδή την επανεμφάνιση του δεύτερου κύκλου, ας το πούμε, ιού του Δυτικού Νείλου στην Κεντρική Μακεδονία, επισκεφτόμαστε πάνω από 40.000 σπίτια. Έχουμε πρόσβαση σε πάνω από 30.000 σπίτια, ψεκάζουμε πάνω από 20.000 βόθρους και περίπου από αυτούς πιστοποιημένα οι 5.000 βόθροι είναι παραγωγικοί. Ξέρετε τι είναι να έχεις ένα βόθρο σε ένα οικοδομικό τετράγωνο, ο οποίος είναι παραγωγικό σε μια αυλή. Σημαίνει ότι επί 2, 3, 4 μήνες θα έχεις πρόβλημα όχλησης αλλά και υψηλού κινδύνου σε ένα οικοδομικό τετράγωνο. Άρα το ότι έχουμε πιστοποιημένα 5.000 βόθρους παραγωγικούς, τους οποίους ψεκάσαμε, αυτό είναι ήδη σημαντικό. Επίσης, πολύ σημαντικό, και βέβαια ξέχασα να πω προηγουμένως, ότι φτιάχνουμε μια σχέση εμπιστοσύνης με την τοπική κοινότητα. Όταν μπαίνεις στα σπίτια του κόσμου, έτσι, μπαίνεις. Και ο COVID σε αυτό το πράγμα δεν μας ενόχλησε. Έχουμε αποκτήσει τέτοια σχέση εμπιστοσύνης που μπορούμε να μπούμε χαλαρά ακόμα και σε περίοδο COVID. Και επίσης ένα άλλο προϊόν, το οποίο το έχουμε βάλει και στο EVA, είναι μικροστρωμάτωση στο αστικό, λέγεται Urban Vision. Και εδώ συνδυάζουμε βασικά 3 χρονοσειρές, 3 βασικές σειρές δεδομένων. Το ένα είναι βάζουμε αναοικοδομικό τετράγωνο στα μεγάλα πολεοδομικά συγκροτήματα, βασικά σε πόλεις άνω των 20.000 κατοίκων για όλη την Ελλάδα. Βάζουμε τον NDVI, που δείχνει την παρουσία πρασίνου, ας πούμε, έτσι, σε επίπεδο παραλαμβάνω οικοδομικού τετραγώνου. Συνδυάζουμε τον αριθμό των φρεατίων, τα οποία ούτως ή άλλως τα καταγράφουμε. Σας έδειξα προηγουμένως για 65.000 φρεάτια. Και βάζουμε και τα ηλικιακά. Δηλαδή, ξέρουμε ανά οικοδομικό τετράγωνο περίπου, από τον Ελστάτ το έχουμε πάρει αυτό, τα δημογραφικά, την κατανομή δηλαδή των ηλικιών ανά 10 έτη. Λοιπόν, αυτοί οι 3 παράγοντες κινδύνου, συνδυαζόμενοι, μας δίνουν το τελικό προϊόν που σου δίνει μια δυνατότητα να προτεραιοποιήσεις τις παρεμβάσεις σου. Εδώ σας δίνω τους χρόνους απόκρισης. Προηγουμένως μίλησε ο Γιώνας για τους χρόνους απόκρισης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει να κάνουμε συγκεκριμένα πράγματα. Έτσι, το 2018 ήδη κάναμε 3 βασικές δράσεις
έτσι, με ULV, έτσι, παράδειγμα σε 52 από τα 90 συνολικά χωριά βλέπω, κάναμε καταπολέμηση τότε σε 52 χωριά και κάναμε προφανώς και υπολοιματικούς ψεκασμούς, είτε μέσα στις αυλές, είτε γύρω από τις αυλές, είτε γύρω από το κρούσμα, εν πάση περιπτώσει, έτσι, σε μια περίπου, ξέρω εγώ, σε μια ακτίνα 150-200 μέτρων όσο μπορούμε. Βλέπετε λοιπόν ότι και σε όλες τις περιπτώσεις αυτές, έτσι, αριστερά είναι εδώ το ULV, εδώ είναι το door-to-door και εδώ είναι το herbal herbicide κτλ. Που κάνουμε. Βλέπετε ότι περίπου το 1 τρίτο των παρεμβάσεων μας είναι μέσα σε 24 ώρες και τα 2 τρίτα είναι περίπου σε 72 ώρες. Και βεβαίως η καθυστέρηση που έχουμε πολλές φορές έχει να κάνει κυρίως με διοικητικούς. Δεν έχει να κάνει με την δυνατότητα που έχουμε. Εδώ να δείξω λιγάκι το Mosquito Vision. Εδώ μιλάμε λοιπόν για την ευαισθητοποίηση, για την επαφή που πρέπει να έχουμε με τον κοινό. Είναι περίπου downloads 1.200 λήψεις. Προβλέπει ημερήσια όχληση. Έχουμε 5 επίπεδα όχλησης. Δουλεύει από το 2020 σε 4 περιφέρειες. Είναι άλλης λογικής από ότι είναι το Mosquito Alert, το οποίο έχει να κάνει πιο πολύ με Citizen Science. Βέβαια, εμείς έχουμε βάλει μέσα και Citizen Science και πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο θα παίξει. Πρέπει οπωσδήποτε να βάλουμε στο παιχνίδι, στην εξίσωση, τους πολίτες. Όταν λοιπόν τους ζητάς να αναφέρουν χαρακτηριστικά για την όχληση ή να σου υποδείξουν εστίες, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και βέβαια εδώ θα πρέπει να κάνουμε πολλά πράγματα σε σχέση με το αντικείμενο αυτό. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τελειώνω με ένα κομμάτι που έχει να κάνει με τον διαδρασμό των δεδομένων. Θα δω λίγο το AVA. Το AVA, το οποίο ήταν μια σημαντική προσπάθεια που ξεκίνησε πρακτικά το 2021. Ολοκληρώθηκε το 2021. Είχαμε περίπου 15 εταίρους, από τους οποίους 7 είναι μέλη της ΕΜΚΑ, υπό το συντονισμό του αστεροσκοπείου. Μια πολύ τεράστια προσπάθεια, εν πάση περιπτώσει, που ελπίζω ότι, εν πάση περιπτώσει, θα συνεχιστεί, δηλαδή μέχρι το 2025. Έχουμε αναλάβει μια δέσμευση ότι θα συνεχίσουμε αυτή τη δουλειά μέχρι το 2025 και αυτή η δουλειά συνίσταται ακριβώς στο πώς να φτιάξουμε καλύτερες προβλέψεις, πώς να διαμοιράσουμε τα δεδομένα, πώς να κάνουμε αυτό το translational epidemiology, πώς να μεταφράσουμε δηλαδή αυτές τις προβλέψεις σε δράσεις είτε ενημέρωσης είτε δράσεις καταπολέμησης. Σας ευχαριστώ πολύ. Τελειώνω με το τελευταίο slide, το οποίο δείχνω εδώ απλά 2 μεγάλες εκδηλώσεις, στη Θεσσαλονίκη και το Ηράκλειο παράδειγμα, τις οποίες τις καλούμε πολύ κόσμο δηλαδή, και νομίζω ότι είναι ένα πλαίσιο στο πλαίσιο αυτό. Τελειώνοντας να πω ότι εμείς όντως είχαμε την ευκαιρία εδώ στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας από το 2010 ειδικά και μετά να προχωρήσουμε αρκετά. Να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες. Έχουμε άπλους συνεργάτες και στο Πανεπιστήμιο. Είπα λιγάκι για τον κύριο Παναγιωτόπουλο και την κυρία Παπά και τους άλλους τους 3 ξεχωριστούς προσκεκλημένους. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι βρεθήκαμε σήμερα εδώ για αυτή τη δουλειά. Και, εν πάση περιπτώσει, να πω ότι συνεχίζουμε. Έχουμε μετά τον COVID ειδικά, έχουμε πλέον την τύχη να είμαστε πραγματικά στο προσκήνιο. Λοιπόν, θα ευχαριστήσω τους πάντες. Νομίζω ότι θα συνεχίσουμε λίγο εκτός ωραρίου την συζήτησή μας. Να ευχαριστήσω το ότι είμαστε ακόμη 200, βλέπω εδώ 50 άνθρωποι, εντυπωσιακό νούμερο, και είμαστε ανοιχτοί για οποιαδήποτε τοποθέτηση είτε ερώτηση. Έτσι, είμαστε στη διάθεσή σας.